κύριε Δημάρχη, κύριε Γιωτάκη, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή που βρίσκομαι σήμερα εδώ και ειλικρινά αισθάνομαι και λίγο άβολα για την τιμή που μου κάνετε να με τιμήσετε. Δεν έκανα τίποτα περισσότερο από αυτό που το καθήκον μου με καλεί να κάνω κάθε φορά και σας το λέω έτσι από την καρδιά μου ότι θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν να τιμήσω την πρόταση, την άποψη, τη θέση των πολιτών να με εκλέξουν δήμαρχο αυτής της περιοχής. Είμαι σε δύσκολη θέση για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι γιατί το τιμόμενο πρόσωπο είναι για μένα ένα γνωστό πρόσωπο. Οι γονείς του είναι φίλοι μου. Ιδιαίτερα η μητέρα του είναι, θα το πω Μαρία, συμμαθήτριά μου. Είναι νεότερη όμως, όπως κάθε γυναίκα, πρέπει να είναι νεότερη. Τον Μιχαήλ τον ξέρω και πραγματικά αποτελεί μεγάλη μας τιμή ότι είναι συντοπίτης μας. Ένα παιδί το οποίο ξεκίνησε από χαμηλά και βρίσκεται πάρα πολύ ψηλά και του μέλει να ανέβει ακόμα πολύ ψηλότερα. Η Διόρεια Κορίνθου που ανήκει ολοκληρωτικά στα όρια του Δήμου μας για μας είναι ένα σημαντικό τοπόσι. Είναι, αν θέλετε, αυτό που λέγαμε και προεκλογικά, τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα, ένα από τα σπουδαιότερα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα, έτσι ώστε να δώσουμε μια τροχιά ανάπτυξης σε αυτόν τον τόπο. Η Διόρεια Κορίνθου είναι αυτό που λέμε πάντα, ένα από τα σημαντικότερα νεότερα μνημεία της ιστορίας μας, της ιστορίας της Ελλάδος. Γι' αυτό πιστεύω ότι η ανάδειξή της και η προσπάθειά σας, κύριε Πρόεδρε, μέσω και της Ένωσης, η ανάδειξή της είναι ένα από τα πρώτα και από τα κύρια μελήματα τα οποία πρέπει να έχει ο Δήμος σήμερα. Έχουμε ήδη από τις πρώτες μας μέρες αναπτύξει μια πρωτοβουλία και μιλώντας με τον Πρόεδρο της ΑΕΔΙΚ αλλά και με το μέτοχο του Υπουργείου Οικονομίας να αναπτύξουμε ένα συνολικό στρατηγικό σχέδιο έτσι ώστε πραγματικά αυτό το μνημείο τόσο η Διόρεια όσο και ο αρχαίος Διόρκος να αποτελέσει ένα από τα πιο σημαντικά τοπόσημα όπως είπα πριν για την περιοχή μας. Είναι μεγάλη μας η ευθύνη αυτό το μνημείο πραγματικά να αποδοθεί στην μεγάλη, αυτή τη μεγάλη ιστορία την οποία εκπροσωπεί. Κύριε Πρόεδρε, η πρωτοβουλία σας πραγματικά είναι αξιόλογη. Ο Δήμος θα είναι στο πλευρό όλων των φορέων που, όπως και πολύ σωστά είπατε, θα οργανώσουμε μια συνολική στρατηγική, θα συμφωνήσουμε με ποιο τρόπο θα μπορέσουμε να αναπτύξουμε όλη αυτή την περιοχή έτσι ώστε να αποτελέσει και να βρεθεί στην θέση την οποία πραγματικά πρέπει να βρίσκεται. Φίλη Μαρία και φίλη Ερακλή, νιώθω συγκινημένος πραγματικά. Σας αξίζουν πολλά συγχαρητήρια για το γιο σας και εύχομαι να είναι καλά και να έχει πρόοδο στη ζωή του συνολικά. Εύχομαι και σε όλους εσάς καλή χρονιά, υγεία και ευτυχία. Να είστε καλά όλοι.